και κύριοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κύριε Αντιπρίτανη, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρία Πολιτεύτρια με τη Νέα Δημοκρατία, κυρία Βούλα Ελευθεριάδου, κύριε Πρόεδρε της ΝΟΔΕ Βεζιριανίδη Ιωάννη, Δήμαρχε Δημήτρη Κοτσάκη, κυρία Μάγδα Γιαννουστάρη, μέλος της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Κική Κωνσταντινίδου, Πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, κύριε Χατζικοσταντίνου Νίκο, πρώην Αντιδήμαρχε και συναγωνιστή, κύριε Τοψίδη, φίλε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Εύρου, κύριε Μωραήτη Γιάννη, Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Ξάνθης, κύριε Αγγελίδη Νίκο, Πρόεδρε του Επιμελητηρίου εδώ της Ροδόπης, κύριε Ναυροζίδη, Παΐ, συνάδελφοι, κύριε Τζατζανά, συγχωρήστε με πραγματικά αν ξεχνάω κανένα, συγχωρήστε με πραγματικά, η συγκίνηση είναι μεγάλη, πραγματικά, και θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας καλωσορίσω απόψε στην πρώτη επίσημη παρουσίαση του συνδυασμού μας. Με τη ζεστή και δυναμική παρουσία σας εδώ απόψε μας δίνετε δύναμη για τον αγώνα που έχουμε ξεκινήσει. Η παρουσία σας πραγματικά είναι συγκινητική και σας ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Βλέπω ανάμεσά σας φίλους, συνεργάτες, κόσμο της αγοράς, εκπρόσωπους φορέων, και αυτό μου δίνει ιδιαίτερη χαρά, αλλά και ισχυρή πεποίθηση πως η προσπάθειά μας θα έχει θετικό αποτέλεσμα. Μαζί μας είναι η οικογένειά μου, οι γονείς μου, τα αδέρφια μου, η σύζυγός μου, πρόσωπα που με στηρίζουν με κάθε τρόπο και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Η απόψινή μας συγκέντρωση αποτελεί την έναρξη μιας συλλογικής προσπάθειας, έχοντας έναν κοινό στόχο: να διαλύσουμε τα στερεότυπα και να βγάλουμε στο φως τα στοιχεία που αναδεικνύουν το Δήμο μας, την πόλη και τα χωριά του. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε και πριν από μερικά χρόνια, με επικεφαλής την κυρία Φελίνα Καζάκου, με την οποία δώσαμε μαζί μια δύσκολη μάχη. Καταφέραμε να πολλαπλασιάσουμε τις δυνάμεις μας, να πολλαπλασιάσουμε τους ανθρώπους μας, και είμαι βέβαιος ότι τώρα, για όλους εμάς, ήρθε η ώρα της επίτευξης του στόχου μας. Απόψε ο Δήμος μας γυρίζει σελίδα. Εσείς το ζητάτε, με την παρουσία σας εδώ σήμερα, γιατί γνωρίζετε ποια είναι η πραγματικότητα, γιατί αρνείστε να συμβιβαστείτε με τη στασιμότητα. Αγαπητοί μου συνδημότες, κάθε υποψήφιος δήμαρχος που θέτει τον εαυτό του στην κρίση των συμπολιτών του, οφείλει πρώτα απ' όλα να απαντήσει σε 3 βασικά ερωτήματα. Πρώτον, γιατί το κάνει, ποια είναι τα κίνητρα. Δεύτερον, με ποια προσωπικά εφόδια και ποιο σχέδιο θα ηγηθεί της νέας προσπάθειας. Και τρίτον, με ποια ομάδα πολιτών, με ποιους συνεργάτες θα καταφέρει να φέρει τις πολυπόθητες αλλαγές για τον τόπο. Φίλες και φίλοι, σας απαντώ στο πρώτο ερώτημα. Τι είναι αυτό που με οθεί να ηγηθώ μιας πολύ δυνατής σύμπραξης πολιτών που επιθυμεί να φέρει δημιουργικές ανατροπές? Είναι η πίστη μου στις δυνατότητες αυτού του ευλογημένου τόπου και των ανθρώπων του. Είναι η αγάπη μου για την πόλη και τους οικισμούς της. Η εμπιστοσύνη μου στις υγιείς δυνάμεις αυτής της περιοχής. Δυνατότητες που κάποιοι τις έχουν ξεχάσει. Δεν πάω πίσω στον χρόνο και δεν είναι σκοπός μου να αντιπαρατεθώ με το παρελθόν. Είναι χρέος μου όμως να μας αφυπνίσω όλους και να μας ενεργοποιήσω για το κοινό καλό. Άλλωστε, η συγκέντρωση αυτή σήμερα αποδεικνύει πως τα περισσότερα θέματα της περιοχής υστερούν. Αλλιώς θα ήμασταν όλοι σπίτι μας. Θα περιμέναμε τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές
για να επιβεβαιώσουμε το καλώς έχει της παράταξης που διοικεί το Δήμο αυτή την περίοδο. Πιστεύω όμως ξεκάθαρα ότι ως κοινωνία αξίζουμε καλύτερα και μπορούμε περισσότερα. Πρέπει η πόλη μας να γίνει σταυροδρόμι πολιτισμών και εμπορίου, μαζί με τους οικισμούς της. Γιατί, φίλες και φίλοι μου, ο Δήμος μας, ως ένας πραγματικά μητροπολιτικός Δήμος, είναι σημείο ευκαιριών, που αν αξιοποιηθούν μπορούν να το μετατρέψουν σε ρυθμιστή και πρωταγωνιστή της βαλκανικής περιοχής. Σημείο αφετηρίας επενδύσεων και όχι αιτία φυγής ανθρώπων και επιχειρήσεων. Και τώρα θα σας απαντήσω στο ερώτημα με τι εφόδια, με ποιες εμπειρίες, με ποιο σχέδιο διεκδικώ τη θέση του Δημάρχου Κομοτηνής. Συνδημότες μου, με γνωρίζετε όλοι. Γεννήθηκα, μεγάλωσα και σπούδασα σε αυτόν τον τόπο. Εργάζομαι στην Κομοτηνή και μέσω της επιχειρηματικής μου δραστηριότητας προσφέρω εντύμως στην κοινωνία το μερίδιο που μου αναλογεί, με πολύ κόπο και επιχειρηματικό ρίσκο, σε μια εποχή κρίσης και λιτότητας. Σε μια εποχή που η επιχειρηματικότητα, αντί να επιβραβεύεται, καταδικάζεται από παράλογους φόρους. Δραστηριοποιούμε στη στρατηγική ανάπτυξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, όπως και στους τομείς των επιδοτούμενων προγραμμάτων για επιχειρήσεις και δημόσιους φορείς, από ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις και άλλους πόρους. Για να το πω πιο απλά, δουλειά μου είναι να φέρνω και να δημιουργώ προϋποθέσεις για πλούτο και θέσεις εργασίας στην ευρύτερη περιοχή μου. Να μελετώ και να τεκμηριώνω τις ανάγκες της κοινωνίας και μέσα από ειδικές διαδικασίες να διεκδικώ οικονομικούς πόρους για τις επιχειρήσεις της περιοχής μας και εισόδημα για τους κατοίκους μας. Για την περιοχή που αγαπώ και που ονειρεύομαι να δω να πρωταγωνιστεί στις εξελίξεις. Και με αυτή την ιδιότητα εκλέχθηκα πρόεδρος του Επαγγελματικού και Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Ροδόπης πριν από ακριβώς 1 χρόνο. Εκεί μου δόθηκε η δυνατότητα, μαζί με τους άξιους συνεργάτες και μέλη του Επιμελητηρίου και του Διοικητικού Συμβουλίου, να αναδείξουμε τις παθογένειες της επιχειρηματικότητας, όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και της Ροδόπης. Γιατί όποια και ιδεολογία να έχει κάποιος, και να πιστεύει για τον τρόπο διαχείρισης εσόδων του Δήμου ή του κράτους, αν δεν υπάρχει πραγματική οικονομία που παράγει προϊόντα και υπηρεσίες, αν δεν υπάρχουν ζωντανές επιχειρήσεις που δημιουργούν θέσεις εργασίας και αξιοπρέπεια σε κάθε οικογένεια, τότε απλά αμπελοφιλοσοφούμε. Και εγώ, όπως γνωρίζετε, είμαι της πράξης, αλλά και της σύμπραξης των μονάδων και υγιών δυνάμεων που ταυτίζονται σε ένα κοινό σκοπό. Ως πρόεδρος του Επιμελητηρίου, αγωνίζομαι για να σηκωθεί ψηλά η μικρομεσαία επιχείρηση, που είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας, για να υπάρχει σε κάθε σπίτι, σε κάθε γειτονιά, ενεργός και παραγωγικός κοινωνικός ιστός. Φίλες και φίλοι, δεν είμαι επαγγελματίας της πολιτικής. Δεν βιοπορίζομαι από αυτή. Είμαι όμως λάτρης της πολιτικής όταν αυτή φέρνει αποτελέσματα. Είμαι λάτρης των δημοκρατικών διαδικασιών και της μέγιστης κοινωνικής συνένεσης. Αυτή είναι η αρχή μου σε κάθε πολιτική μου δραστηριότητα. Και με αυτή την αρχή υπηρέτησα με πάθος στην τοπική αυτοδιοίκηση, σε όσες θέσεις ευθύνης μου εμπιστεύτηκαν οι πολίτες με την ψήφο τους. Η συμμετοχή μου στα όργανα της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, αλλά και της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Ελλάδος και Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, μου προσθέτει τη δυνατότητα και την ευρεία γνώση για την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτή την εμπειρία μου την καταθέτω και τη μοιράζομαι για το καλό του τόπου μας. Δεν έχει νόημα να λέω πως υπήρξα καλός δημοτικός σύμβουλος και καλός πρόεδρος του Επιμελητηρίου και πως αποκόμισα χρήσιμες εμπειρίες αν δεν τις προχωρήσω προς όφελος των πολιτών και των επαγγελματιών που με στηρίζουν και με επιλέγουν με την ψήφο τους, είτε στο Δήμο είτε στο Επιμελητήριο.
Και σε αυτό το σημείο θέλω εδώ να μοιραστώ μαζί σας και αυτό. Δίνουμε πολλές μάχες στο επιμελητήριο και πολλές περισσότερες και οι πρόεδροι που με τιμούν εδώ με την παρουσία τους. Τις περισσότερες φορές σκοντάφτουμε όμως στην ανώτερη πολιτική εξουσία. Είτε πρόκειται για τοπική αυτοδιοίκηση, είτε για κεντρικό κράτος. Διότι, αγαπητοί μου συμπολίτες, η τοπική ανάπτυξη χρειάζεται τη σύμπραξη της πολιτείας. Παράδειγμα προς αποφυγή, ο τόπος μας. Ένας τόπος που ενώ από τη μία κατάφερε να γίνει πρότυπο κοινωνικής και πολιτισμικής πολυσυλλεκτικότητας, από την άλλη κατά της εκκόβωσης υπανάπτυξης και επόασης παθογενειών. Η οικονομία είναι το μελανό, το μαύρο σημείο της περιοχής μας. Η τοπική οικονομία απλά υπάρχει, χωρίς σχέδιο, χωρίς όραμα και χωρίς ανάπτυξη. Και όλα είναι ένα ντόμινο. Χωρίς δυνατή οικονομία, μια τοπική κοινωνία δεν αναπτύσσεται. Ποιος όμως μπορεί να πάρει και να αναπτύξει μια κοινωνία? Μα φυσικά ο δήμαρχος. Αυτός αγωνίζεται, αυτός διεκδικεί, αυτός συγκρούεται, αυτός φέρνει αποτελέσματα. Και πριν συνεχίσουμε, πρέπει να συμφωνήσουμε σε κάποιες αρχές. Πρώτον, η Κομοτηνή είναι οι άνθρωποι της, όσοι ζουν, εργάζονται και την επισκέπτονται. Δεύτερον, ο δήμαρχος δεν πρέπει να είναι διαχειριστής αποφάσεων του κεντρικού κράτους, αλλά ο υπερασπιστής των δικαίων της πόλης του. Ο δήμαρχος πρέπει να βρίσκεται παντού, να δίνει λύσεις και να σχεδιάζει το μέλλον. Τρίτον, ο Δήμος Κομοτηνής παρουσιάζει έντονα σημάδια κόπωσης και εγκατάλειψης. Χρήζει μιας γενναίας αναζωογόνησης, μιας δυναμικής και πολυεπίπεδης παρέμβασης που θα εμπνεύσει και θα ξεσηκώσει. Φίλες και φίλοι, ακούσαμε πρόσφατα ότι γνωρίζουμε τα προβλήματα του Δήμου μας, ότι γνωρίζουν τα προβλήματα του Δήμου μας. Και εμείς τα γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε για την έλλειψη σχολικών υποδομών, αλλά και για την έλλειψη στους χώρους πρασίνου και άθλησης. Γνωρίζουμε για τις παρατημένες γειτονιές της πόλης μας, για την έλλειψη καθαριότητας, αστικής ασφάλειας και φωτισμού. Γνωρίζουμε για τους ξεχασμένους οικισμούς. Γνωρίζουμε ότι δεν αξιοποιείται αυτή τη στιγμή καμία εναλλακτική πηγή ενέργειας, πως οι νέες τεχνολογίες είναι μία άγνωστη λέξη για το Δήμο μας. Ότι δεν υπάρχουν τουριστικές υποδομές. Το γνωρίζουμε, ότι δεν υπάρχει εξωστρέφεια. Άρα δεν υπάρχουν και τουρίστες. Φίλες και φίλοι, τα προβλήματα είναι πολλά και σύνθετα. Εμείς σας ζητάμε να μας ψηφίσετε γιατί πιστεύουμε ότι μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Και πώς θα γίνει αυτό? Με συγκεκριμένη στρατηγική ανάπτυξης και δράσεων για το Δήμο μας. Στρατηγική μου για την πόλη και τους οικισμούς μας είναι να φέρω ένα αναπτυξιακό σοκ που θα μας κάνει πρωταγωνιστές των εξελίξεων της ευρύτερης περιοχής. Στρατηγική μου είναι να δημιουργήσουμε ένα ισχυρότατο σοκ εξωστρέφειας στο Δήμο μας, αναδεικνύοντας όλα εκείνα που αποτελούν πόλο έλξης και επενδύσεων. Να παρουσιάσουμε όλα τα θετικά στοιχεία του τόπου μας, είτε σε προϊόντα, είτε σε υπηρεσίες και σε συνδυασμό με τα ιδιαίτερα κοινωνικοπολιτιστικά χαρακτηριστικά να την ανάγουμε σε κέντρο πολιτισμού, εκπαίδευσης, παιδείας, εμπορίου, επιχειρηματικότητας και υγείας. Παράλληλα, με σύγχρονα εργαλεία να αντιμετωπίσουμε την καθημερινότητα του πολίτη και να κάνουμε την πόλη μας, τους οικισμούς μας, σπουδαίες γειτονιές αλληλεγγύης και ευημερίας. Άξονες δράσης και προτεραιότητές μου είναι: πρώτον, η αναβάθμιση και δημιουργία νέων δομών κοινωνικής αλληλεγγύης. Δεύτερον, η δημιουργία μηχανισμών άμεσης αντιμετώπισης και βελτίωσης της καθημερινότητας των πολιτών. Τρίτον, ο μετασχηματισμός της Κομοτηνής σε μια ενεργειακά αυτόνομη πόλη. Τέταρτον, ο σχεδιασμός και η κατασκευή διαμετωπομαστικού κέντρου. Πέμπτον, η αναβάθμιση του ρόλου του Πανεπιστημίου και η διασύνδεσή του με την τοπική κοινωνία και οικονομία. Έκτον, η ενίσχυση των δραστηριοτήτων εξωστρέφειας
και των υποδομών φιλοξενίας και πρόσβασης προς όφελος του τουρισμού. Και έβδομον, η στήριξη του πρωτογενούς τομέα και της εξαγωγικής δραστηριότητας. Φίλες και φίλοι, διαπίστωση όλων είναι ότι η Κομοτηνή διαρκώς χάνει δυνάμεις, διότι κάποια κέντρα εξουσίας θέλουν την Κομοτηνή υποβαθμισμένη. Δείτε τι κάνουν με την νομική σχολή. Κάνουν προεκλογικές χάρες στην Πελοπόννησο, δημιουργώντας τέταρτη νομική σχολή, ενώ καλά-καλά δεν έχουν στελεχώσει τη δική μας. Και ενώ τους λέει σύσσωμοι και η εκπαιδευτική και η νομική κοινότητα ότι αυτό είναι μέγα λύστημα, διότι διαλύεται ο εκπαιδευτικός ιστός χωρίς σχέδιο και χωρίς χρηματοδότηση. Σε παρόμοιες περιπτώσεις σας δηλώνω ότι είμαι έτοιμος να συγκρουστώ με τοπικά, χωρίς μικροκομματισμούς, με οποιαδήποτε κυβέρνηση, γαλάζια, πράσινη, κόκκινη. Κομοτηνές και κομοτηναίοι συμπολίτες μου, η συγκινητική σας παρουσία εδώ σήμερα, η ταύτισή σας με όλα όσα σας ανέφερα και που καθημερινά μοιραζόμαστε, με δυναμώνει. Δυναμώνει τη θέλησή μας να βάλουμε το Δήμο μας σε μια άλλη ταχύτητα και σε μια σωστή κατεύθυνση. Ελάτε όλοι μαζί να αφήσουμε πίσω όλα τα στερητικά άλφα που μας πονούν, που μας πληγώνουν και που μας αφαιρούν την οποιαδήποτε προοπτική. Ανεργία, αδιαφορία, αποτελεσματικότητα, ανασφάλεια, αναλγησία. Φτάνει. Όλοι μαζί δημιουργώντας μια ισχυρή σύμπραξη πολιτών, υγιών δυνάμεων και φορέων να μετατρέψουμε το Α της ανέχειας στο ελπιδοφόρο Α, της ανάπτυξης, της αλληλεγγύης, της ασφάλειας, της ανατροπής του αύριο. Φίλες και φίλοι, σας καλώ όλους και όλες μαζί σε μία σύμπραξη προοπτικής για να εξασφαλίσουμε όλα τα δημιουργικά άλφα για την κοινωνία μας. Και αυτό είναι το σύμβολό μας και το όνομα της παράταξής μας. Σύμβολό μας το Α των μεγάλων ευκαιριών για να μπει ο Δήμος μας στην κορυφή. Όνομά μας η σύμπραξη προοπτικής, σύμπραξη πολιτών, για να βγούμε όλοι μαζί από τα αδιέξοδα, οργανωμένα και με πρόγραμμα ελπίδας, με πρόγραμμα προοπτικής. Σύμπραξη προοπτικής με τη σύμπραξη όλων μας. Φίλες και φίλοι, από αύριο ξεκινάμε πρόγραμμα δράσης με βασικούς άξονες να φέρουμε ένα αναπτυξιακό σοκ στο Δήμο Κομοτηνής και να τον μετασχηματίσουμε σε ένα Δήμο πρότυπο κοινωνικής αλληλεγγύης. Όλα τα στελέχη μας, όλοι οι εθελοντές του συνδυασμού μας, εγώ θα επισκεφτούμε όλες τις γειτονιές της πόλης και των οικισμών μας. Θα καταγράψουμε όλα τα προβλήματα των συμπολιτών μας και θα διαμορφώσουμε τη κοινή μας στρατηγική. Η καταγραφή και η συμμετοχή των πολιτών θα γίνεται και με έντυπο αλλά και στην ιστοσελίδα μας. Στόχος μας θα είναι να συναντήσουμε και να μιλήσουμε με όσο το δυνατόν περισσότερους συμπολίτες μας. Και σε αυτό σας θέλουμε όλους μαζί μας και συμμέτοχους. Κανείς δεν πρέπει να λείψει από τη μάχη για τη νέα εποχή του Δήμου Κομοτηνής. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας αυτή την εκδήλωση, θέλω να καταθέσω και την ανησυχία μου, γιατί με το νέο εκλογικό νόμο κλεισθένη της απλής αναλογικής, πολύ πιθανόν να επικρατήσει ένας διχασμός την επόμενη μέρα στις τοπικές κοινωνίες. Συμπολίτες μου, από αύριο πρέπει να μεταφέρετε το μήνυμα σε όλους και όλες τις Κομοτηναίες και Κομοτηναίους πως στις εκλογές το Μάιο του Μαΐου του 2019 πρέπει όλοι να δώσουν το παρόν στην κάλπη και να ψηφίσουν με θέρμη συνδυασμό μας. Να μην αφήσουμε ο κατακαιρματισμός δυνάμεων να φέρει αστάθεια και ακυβερνησία. Γι' αυτό συνθέτουμε δυνάμεις. Συσπυρώνουμε όλους τους συμπολίτες μας στη μεγάλη ιδέα πως με όραμα, σχέδιο, στρατηγική
και σοβαρή δουλειά μπορούμε να σηκώσουμε την Κομοτηνή ψηλά. Με μία σύμπραξη προοπτικής. Προχωράμε δυνατά όλοι μαζί. Και θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Μας δίνετε ελπίδα να συνεχίσουμε ακόμη πιο δυνατά μέχρι το Μάιο του 2019. Και τώρα, πριν ολοκληρώσω, θα ήθελα να φωνάξω και πάνω, εδώ στο βήμα, τους πρώτους ανθρώπους που θα ανακοινώσουμε, οι οποίοι συστρατεύονται και συμπράττουν στο όραμα να βγει ο Δήμος μας από το τέλμα. Έμπειρα και αναγνωρισμένα στελέχη, αλλά με νέες ιδέες, με εκπαιδευτική, επιστημονική κατάρτιση, τα οποία μου κάνουν την τιμή να συστρατεύονται μαζί μου σε αυτόν τον αγώνα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να καλέσω τους τρεις συναδέλφους νυν εκλεγμένους, τον κύριο Αμέτερ Τζάν δικηγόρο, τον κύριο Θεοχαρίδη Γεώργιο, πτυχιούχο μηχανολόγο μηχανικό, και τον κύριο Χασάν Χασάν, επίσης πτυχιούχο μηχανολόγο μηχανικό. Στη συνέχεια θέλω να καλέσω τον πολύ καλό μου φίλο Βασίλη Αμπαρτζίδη Γεωπόνο. Μας τιμάμε την παρουσία του ο πρόεδρος της ΟΕΒΕΣ Ροδόπης, ο κύριος Βαφιάδης Ανέστης. Η κυρία Καταροπούλου Ζάνα. Ο κύριος Κεπελής Γεώργιος. Η κυρία Κουτσογιάννη Κρόπου Κρυσταλλία, εκπαιδευτικός και νομικός. Ο κύριος Μάινας Κωνσταντίνος, καρδιολόγος. Ο κύριος Μεχμέτ Μεχμέτ, δικηγόρος. Η κυρία Ναυροσβίδου Αθηνά. Η κυρία Ορταξίδου Έλενα, εκπαιδευτικός, ιδιοκτήτρια φροντιστηρίου. Ο κύριος Χασάν Ουγγούρ, ιδιοκτήτης φροντιστηρίου, φιλόλογος. Η κυρία Παπαγεωργίου Μαρία, εκπαιδευτικός. Ο επιχειρηματίας και πολύ φίλος κύριος Παπακοσταντίνου Νικόλαος. Ο έτερος γιατρός μας κύριος Μολάχου Σεΐνα Μέτρικ Βάν. Ο ιδιωτικός υπάλληλος ο κύριος Χαλίλ Ιμπράμ Ρασίμ. Η εκπαιδευτικός Χατζή Ελένη. Η δικηγόρος Χατζοπούλου Μαρία. Και ο δημόσιος υπάλληλος κύριος Βασιλιάδης Ιωάννης. Είναι η πρώτη 20 από το ψηφοδέλτιο νίκης που το Μάιο του 19 θα γυρίσει σελίδα στο Δήμο, στην πόλη και στους οικισμούς. Με τη βοήθειά σας, με εσάς δίπλα μας, θα πετύχουμε αυτό που ονειρευόμαστε για την πόλη μας και τους οικισμούς. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, να ευχαριστήσω τους εξαιρετικούς ανθρώπους που είμαστε μαζί σε αυτή την προσπάθεια. Είναι τιμή μου και να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας και τώρα και μετά από τις εκλογές. Σας ευχαριστούμε. Καλό βράδυ σε όλους.